that we are all here για να δοξάσουμε τον Θεό. to glorify God. Είμαστε έτοιμοι να ακούσουμε ένα ωραίο, ενθαρρυντικό, παρηγορητικό μήνυμα? Are we ready to hear a beautiful, comforting message? Η ευλογία στη ζωή μας εξαρτάται Blessings in our lives is based on κατά πόσο πιστεύουμε σε αυτά τα γραμμένα που είναι εδώ. how much we believe to these writings that are in this book. Αμήν. Amen. Πάντοτε να θυμόσαστε Always remember τα λόγια του Ιησού Χριστού. the words of Jesus Ότι Christ, ο άνθρωπος that man δεν ζει μόνο με ψωμί, shall not live only by bread, αλλά με κάθε λόγο but by every που word βγαίνει από το στόμα του Θεού. that comes forward from the mouth of God. Και είμαστε ευλογημένοι άνθρωποι, And we are blessed people γιατί ζούμε because we live με τις ευλογίες with the blessings αυτών των λόγων of these που είναι words σε αυτό το βιβλίο. which are in this book. Έτσι πρέπει να μείνουμε So we need to remain και να έχουμε νίκες and to have στη victories ζωή μας. in our lives. Αμήν. Ανοίξτε τις γραφές σας Open your Bibles στο βιβλίο Χρονικών, in the book of Chronicles, Δευτέρα Χρονικών, the second book of Chronicles, κεφάλαιο 20, in chapter 20. Δευτέρα Χρονικών, Second Chronicles, κεφάλαιο 20. in chapter 20. Εδώ θα δούμε τη νίκη του Ιωσαφάτ, Here we shall see the victory of Jehoshaphat, ενός βασιλιά που αγαπούσε τον Θεό. a king who loved God. Και επειδή σε αγαπούσε τον Θεό, And because he loved God, ο Θεός τον ελευθέρωσε από μεγάλους εχθρούς. God freed him from great enemies. Και πιστεύουμε ότι ο Θεός μας ελευθερώνει And we believe that God frees us από εχθρούς from enemies που εμείς δεν μπορούμε να τα βάλουμε μαζί τους. with which we cannot fight. Έτσι, μετά την προσευχή που κάνανε, So after this prayer that they've done, διαβάζουμε το εδάφιο 14, and we begin from verse 14, τότε λέει ήρθε το πνεύμα του Κυρίου επάνω στον Ιαζαήλ, το γιο του Ζαχαρία. then the Spirit of the Lord came upon Jahaziel, the son of Zechariah, Ήρθε το πνεύμα του Κυρίου. the Spirit of the Lord. Και όταν έρχεται το πνεύμα του Κυρίου, And when the Spirit of the Lord comes, έρχεται η ευλογία και η ελευθερία. blessing and liberty also come. Επαναλαμβάνω, Δευτέρα Χρονικών κεφάλαιο 20, I repeat 2 Chronicles chapter 20, εδάφιο 14. verse 14. Αμήν, το βρήκατε όλοι. Has everyone found it? Ήρθε λοιπόν το πνεύμα του Κυρίου Then the Spirit of the Lord came και μίλησε από το στόμα του and spoke from his mouth και είπε, and said, ακούστε, ολόκληρος ο Ιούδας και εκείνοι που κατοικείτε στην Ιερουσαλήμ. in verse 15, listen, all you Judah and you inhabitants of Jerusalem, Και εσύ, βασιλιά Ιωσαφάτ, and you King Jehoshaphat, έτσι λέει σε εσάς ο Κύριος. thus says the Lord to you. Μη φοβάστε εσείς, ούτε να τρομάζετε από το πρόσωπο αυτού του μεγάλου πλήθους, Do not be afraid nor dismayed because of this great multitude, επειδή η μάχη δεν είναι δική σας, αλλά του Θεού. for the battle is not yours but God's. Δέστε, ανεβαίνουν από την ανάβαση εσείς και θα τους βρείτε στην άκρη του χυμάρου, μπροστά στην έρημο Ιερουήλ. Σε αυτή τη μάχη δεν θα πολεμήσετε εσείς. Tomorrow go down against them. They will surely come up by the ascent of Ziz, and you will find them at the end of the brook before the wilderness of Jeruel. You will not need to fight in this battle. Σε αυτή τη μάχη, εδάφιο 17, δεν θα πολεμήσετε εσείς. In verse 17, you will not need to fight in this battle. Παρουσιαστείτε να σταθείτε και να δείτε τη σωτηρία του Κυρίου μαζί σας, ο Ιούδα και Ιερουσαλήμ, μη φοβάστε, ούτε να τρομάξετε. Position yourselves, stand still, and see the salvation
of the Lord who is with you, O Judah and Jerusalem. Do not fear or be dismayed. Αύριο να βγείτε εναντίον τους και μαζί σας ο Κύριος. Tomorrow go out against them, for the Lord is with you. Και ο Ιωσαφάτ έσκυψε το πρόσωπό του στη γη και ολόκληρος ο Ιούδας και όσοι κατοικούσαν στην Ιερουσαλήμ έπεσαν μπροστά στον Κύριο προσκυνώντας τον Κύριο. And Jehoshaphat bowed his head with his face to the ground, and all Judah and the inhabitants of Jerusalem bowed before the Lord, worshiping the Lord. Τι έγινε λοιπόν? So what happened here? Μετά την προσευχή τους After their prayer, ήρθε η απάντηση. the answer came. Και εμείς πρέπει να προσευχόμαστε στον Θεό And we need to pray to God. όταν έχουμε εχθρούς στη ζωή μας, When we have enemies in our lives, όταν έχουμε προβλήματα στη ζωή μας when we have problems in our lives, και δεν ξέρουμε πώς να τα λύσουμε. and we don't know how to solve Δεν it, ξέρουμε τι να κάνουμε. we don't know what to do. Και τότε πάμε στον Θεό And then we go to God, και του λέμε and we tell Him, δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. we don't know what to do. Βοήθησέ μας. Help us. Εσύ είσαι Θεός δυνατός. You are a powerful God. Όταν προσευχηθείς με πίστη στον Θεό, When you pray with faith to God, πρέπει να πιστέψεις ότι θα έρθει η απάντηση. you must believe that the answer shall come. Αλληλούια. Hallelujah. Ο Κύριος πάντοτε προσευχόταν έτσι. The Lord always prayed this way, Σε ευχαριστώ που με άκουσες. giving thanksgiving that He has been heard. Και ξέρω ότι πάντοτε με ακούς, And I know that you always hear me. αλλά αυτά τα είπα για αυτούς που είναι δίπλα εδώ και ακούνε. But He said, I said this for those that are hearing me. Ο Κύριος ευχαριστούσε The Lord gave thanks, και ήξερε ότι η προσευχή του ακουγόταν στον Θεό. and He knew that His prayer was being heard by God. Εμείς σήμερα τι πίστη έχουμε? What kind of faith do we have today? Πιστεύουμε ότι όταν προσευχόμαστε για ένα καλό αποτέλεσμα, Do we believe when we pray that we shall receive a good result? μας ακούει Does He listen to και θα us? έρθει η απάντηση. Will the answer come? Το μέλλον μας θα είναι καλό και λαμπρό. Will our future be good and bright? Δεν θα έχουμε κακό τέλος, That we will not have an evil end, αλλά θα δούμε το χέρι του Θεού στη ζωή μας. but that we shall see the hand of the Lord in our lives? Όταν ζητάμε τον Θεό, When we seek God, όλα πάνε καλά στη ζωή μας. everything goes well in our lives. Έτσι γινόταν και με αυτούς. And this is what happened with these people. Και δεν σημαίνει ότι επειδή είμαστε κοντά στον Θεό, And that doesn't mean that because we are close to God, δεν θα έρθουν δυσκολίες στη ζωή μας. that difficulties will not come in our lives. Θα έρθουν δυσκολίες στη ζωή μας Difficulties will come in our για lives. να δοκιμαστούμε So for us to be και tested να δούμε πόσο εμπιστευόμαστε Αυτόν. and to see how much we trust in Him. Τι πρέπει να γνωρίζουμε λοιπόν? So what do we need to know? Τι είναι ο Θεός? Who is God? Ποιος είναι ο Θεός? What is God? Και τι μπορεί να κάνει για σένα? And what can He do for you? Και σήμερα έχουμε μεγαλύτερα προνόμια And today we have an even greater reason από αυτούς τους ανθρώπους της Παλαιάς Διαθήκης. from all these people of the Old Testament, Γιατί το πνεύμα τότε ερχόταν σε ορισμένους ανθρώπους, because then the Spirit came to certain people, αλλά σήμερα μπορεί να έρθει στον καθέναν από εμάς but today it can come to each and every one of να σου us μιλήσει to speak to you και να φέρει λύση στις δυσκολίες που έχεις. and to bring a solution to your difficulties. Κάποιος σας πει αμήν. Let us declare amen. Έτσι προσευχόμαστε. So we pray, Ποιος είναι ο Θεός, who is God? τι δύναμη έχει What power He και has? τι μπορεί να κάνει στη ζωή μας. And what He can do in our lives. Αμήν. Και ο Θεός Amen. κάνει, σας λέω, μεγάλα πράγματα. And I am telling you, God is doing wonderful things. Πέστε γιατί είναι μεγάλος And let us say together, because He is a great God και κάνει μεγάλα πράγματα. and He does great things. Εδώ βλέπουμε δύο φορές μέσα στην προφητεία που δίνει αυτός ο άνθρωπος Here in this prophecy of this man, we see twice να λέει μη φοβάστε εσείς, saying, all of you do not fear, μη τρομάζετε, do not be overcome, γιατί η μάχη δεν είναι δικιά σας, because the battle is not yours, η μάχη είναι του Κυρίου. but the battle belongs to the Lord. Αυτός πολεμά για σας. He fights for you. Θυμάμαι όταν ο Μωυσής στάθηκε στην έρημο, I remember when Moses stood in the desert.
Οι Εβραίοι, αν θα διαβάσετε Έξοδο 14, if you read in Exodus chapter 14, όταν κοίταξαν πίσω, when the Hebrews looked backward, είδαν τους Αιγύπτιους να τους καταδιώκουν. they saw the Egyptians coming after them. Και φώναξαν στον Μωυσή και του είπαν, And they cried to Moses and said, δεν υπήρχαν τάφοι στην Αίγυπτο για να πεθάνουμε, να θαυτούμε εκεί. were there no graves in Egypt for us to die and be buried there? Εδώ στην έρημο μας έφερες για να πεθάνουμε. You brought us here in the desert to die? Γιατί το είπαν αυτό? Why did they say this? Γιατί δεν είχαν γνωρίσει την δύναμη του Θεού. Because they did not come to know the power of God. Αλλά ο Μωυσής τι είπε? But what did Moses say? Λέει, μη φοβάστε, He said, do not fear. σταθείτε Stand και δείτε τη σωτηρία του Κυρίου. and see the salvation of the Lord. Τα μάτια μας τα φυσικά βλέπουν άλλα πράγματα Our physical eyes see other things. και τα πνευματικά μας μάτια βλέπουν άλλα πράγματα. Our spiritual eyes see yet other things. Με την πίστη βλέπουμε τον Κύριο να πολεμάει για μας So with faith we see the Lord fighting for us. και με τα φυσικά μας μάτια βλέπουμε τους εχθρούς μας να μας κυνηγούν. And with our physical eyes we see our enemies fighting us. Επειδή λέει ο Θεός, Because God τους says, Αιγύπτιους που βλέπετε τώρα δεν θα τους ξαναδείτε πια. these Egyptians that you see now, you shall never see them again. Έτσι πρέπει να σταθούμε και να μην τρομάζουμε So we need to stand and not fear. και να δούμε το χέρι του Θεού να κινείται στη ζωή And to μας. see the hand of God moving in our lives. Γιατί ο Θεός είναι μεγάλος Because God is great και μας ελευθερώνει. and He frees us. Αμήν. Amen. Βγείτε λοιπόν έξω So come out και κοιτάξτε τι θα κάνει ο Θεός. and see what God will do. Τώρα θα δούμε εδώ με ποιον τρόπο όμως αυτοί πήρανε αυτή τη μεγάλη νίκη. Now we will see here with what way these people received this great victory. Το μυστικό της νίκης αυτής ήταν δοξολογία στον Θεό. The secret of this victory was glorifying God. Ακούστε τι λέει εδώ πέρα. Listen to what it says. Στο εδάφιο 19 λέει, In verse 19 it says, όλοι μαζί άρχισαν να υμνούν τον Κύριο το Θεό του Ισραήλ that all together they started to give praise to the Lord, the God of Israel, με υψωμένη φωνή σε υπερβολικό βαθμό. with voices loud and high. Πώς ψάλανε? How did they sing? Με δυνατή φωνή. With a powerful voice. Ψάλανε στον Κύριο. They sung to the Lord. Άρχισαν να τον υμνούν. They started to sing to Him. Να τον επενούν για τα έργα του. They started to sing to Him for His Και αυτό works. χρειάζεται να κάνουμε και εμείς στη ζωή μας. And that's what we need to do in our lives. Να τον υμνούμε για το τι θα κάνει. We need to sing to Him for what He will do. Γιατί ο Θεός θα κάνει μεγαλεία στη ζωή μας. Because God will do great works in our lives. Αλλά χρειάζεται να τον επενούμε, να αναγνωρίζουμε But we need to recognize and to sing to Him ποιος είναι ο and Θεός to say to Him who He is και τι μπορεί να κάνει στη ζωή μας. and what He can do in our lives. Αμήν. Amen. Διότι η υμνοδία μας Because our singing φανερώνει αυτό που έχουμε μέσα μας. It reveals what we have within us. Οι άνθρωποι έχουν φτιάξει διάφορα άσματα, τραγούδια, πέστε το όπως θέλετε. Men have produced many different songs and hymns. Τραγούδια για την αγάπη, Songs for love, τραγούδια για τον έρωτα, songs about romance, τραγούδια για τη φύση, songs for nature, τραγούδια πολεμικά, battle hymns, ό,τι μπορείς να φανταστείς. anything that you can imagine. Αλλά τα καλύτερα άσματα But the greatest of these hymns, είναι για τον Κύριο. they are those that are for the Lord. Αλληλούια, γιατί μέσα από αυτά τα άσματα Because within those songs, ευχαριστούμε τον Θεό. we give thanks to God. Θα ήθελα να σας πω ότι η μουσική είναι δοσμένη στον άνθρωπο από τον Θεό. I want to tell you that music is given to man for God. Τα όργανα που παίζουμε The musical instruments that we play, είναι μέσα από τη σοφία του Θεού. they are within the wisdom of God. Έτσι, εμείς τραγουδάμε στον Θεό So we sing to God γιατί ο Θεός το έχει βάλει μέσα μας. because God placed that within us. Αλληλούια. Και ο Κύριος πραγματικά ευχαριστιέται με μας. And the Lord is truly thankful with this. Αμήν. Δοξολογία πέστε για νίκη. So praising for victory.
Στη μάχη που έχουμε στους πειρασμούς μας, So in our temptations and in these battles, μπορείς να ψάλεις στον Θεό. you can sing to God. Αλλά πώς θα ψάλεις στον Θεό εάν δεν έχεις το κατάλληλο άσμα? But how will you sing to God if you don't have the right song? Μετά αυτή την ομιλία θα ψάλουμε έναν ύμνο After this sermon, we will sing a hymn που λέει με τη δύναμή του είμαστε νικητές. that says that with your power, we are in Η victory. μάχη ανήκει σε Αυτόν. And the battle belongs to Him. Ό,τι και να σου συμβαίνει, So whatever may occur to you, ας τον Κύριο να πολεμήσει για σένα. allow the Lord to fight for you. Μην προσπαθείς από μόνος σου. Don't try by yourself. Πρώτον, First, διότι δεν μπορείς να τα καταφέρεις. because you will not be able to do it. Δεύτερον, γιατί βλέπεις τον εαυτό σου αδύνατο. Second, because you see yourself being weak. Τρίτον, διότι δεν έχεις τα κατάλληλα όπλα. Third, because you don't have the right weapons. Και όταν μιλάμε για όπλα, μιλάμε όπλα σαρκικά. And we are talking about physical Γι' αυτό ο λόγος του Θεού λέει τα όπλα της μάχης μας. That's why the Word of God says that the weapons of our Πες, battles, δεν είναι σαρκικά, we shall say that they are not of this αλλά earth, είναι πνευματικά. but they are spiritual. Είναι δυνατά μαζί με τον They Θεό. are strong with God. Και πολεμάμε και νικάμε. And we fight and we are in victory. Δεν συμβιβαζόμαστε με την ήττα. We don't compromise with failure. Και η ήττα στη ζωή μας ποια είναι? And what's failure in our lives? Σκύβουμε το κεφάλι, It's for us to bow our head χάνουμε down, τη χαρά μας, to lose our joy, δεν έχουμε μέσα μας αυτό το θρίαμβο, to not have this triumphant δεν έχουμε spirit μαζί in μας us, αυτό το θάρρος to not have this boldness, και έτσι γινόμαστε στενάχωροι άνθρωποι, and then we become worrying people, αγχωμένοι full of και anxiety καταπιεσμένοι. and oppressed. Μην αφήνεις τίποτα να σε καταπιέζει στη ζωή σου. Don't allow anything to oppress you in your Μην life. αφήνεις κανέναν να σε κατεβάζει κάτω. Don't allow anyone to lower you. Ο Θεός έχει ανεβάσει, God has raised you ο up. Θεός έχει ευλογήσει, God has blessed you. ο Θεός έχει υψώσει God has lifted και you up. κανένας δεν μπορεί να σου κάνει κακό. And no one will be able to do evil upon you. Γιατί ο Κύριος είναι μαζί σου Because the Lord is with you σε όλες τις ημέρες της ζωής σου. in all the days of your life. Αλληλούια. Hallelujah. Κάποιος σας πει αμήν. Let us say amen. Έτσι ο προφήτης λέει στο εδάφιο 20, So the prophet in verse 20 says, ακούστε λέει, πιστέψτε στον Κύριο το Θεό μας He said, Hear me, O Judah, and you inhabitants of και Jerusalem. θα στερεωθείτε. Believe in the Lord your God, and you shall be established. Πιστέψτε στους προφήτες του και θα ευωδοθείτε. Believe his prophets, and you shall prosper. Και αφού συμβουλεύτηκε μαζί με το λαό, And when he had consulted with the people, διέταξε τους ψαλμοδούς he appointed those who should sing to the να Lord, ψάλουν τη μεγαλοπρέπεια της αγιότητάς του. and who shall praise the beauty of his holiness. Βγαίνοντας μπροστά από το στρατό And they went out before the army, και να λένε and were saying, δοξολογείτε τον Κύριο Praise the Lord, επειδή το ελαιός του μένει στον αιώνα. for his mercy endures forever. Μακάρι σήμερα να είχαμε και τέτοιους ανθρώπους, If we had such people today, τέτοιους πρωθυπουργούς, if we had such prime ministers today, τέτοιους ηγέτες if we had such leaders που να βγαίνουν μπροστά στο λαό, to stand before the people, να μην τρέπονται να γονατίσουν κάτω not to be ashamed to kneel, και να πούνε στους ανθρώπους and to tell the people, προσκυνήστε τον Θεό, worship God, δοξολογήστε τον Θεό, glorify God, τότε ο Κύριος θα έκανε μεγαλεία στη ζωή τους. then the Lord would have done great things in Αμήν. their lives. Αλλά δυστυχώς προσπαθούν μόνοι τους να τα βγάλουν πέρα But unfortunately, they try by themselves to fix με ανθρώπινους things τρόπους, with human means, χωρίς να έχουν βάλει το Θεό μπροστά στη ζωή τους. without putting God in their lives. Άκουσέ με. Listen to me. Βάλε το Θεό πρώτα στη ζωή σου Put God first in your life και το Λόγο Του and His Word, και τότε θα δεις ένα πολύ σπουδαίο αποτέλεσμα. and then you will see a wonderful result. Θα δεις τι θα κάνει ο Θεός για σένα. You will see what God shall do for you. Αμήν. Γιατί εμείς πολεμάμε με τα όπλα, με το Λόγο του Θεού. Because we fight with the weapons, the Word of God. Κάποιος σας πει δόξα στον Κύριο. Let us say praise to God. to Η the Lord. δοξολογία λοιπόν So praising
έφερε ένα ωραίο αποτέλεσμα. brought to them a beautiful result. Τι έλεγε? What did he say? Δοξολογείτε τον Κύριο. Praise the Lord. Γιατί? Το έλεος του μένει για πάντα. Why? Because for his mercy endures forever. Πέστε, το έλεος του μένει για πάντα. And let us say this, for his mercy endures Ο forever. Θεός έχει έλεος God has mercy για όλους τους ανθρώπους. for all people. Ο Θεός αγαπάει τους ανθρώπους God loves the people και θέλει να τους ελευθερώσει. and he wants to free them. Αυτό δεν έκανε ο Ιησούς. Isn't this what Jesus did? Ήρθε, λέει, να ευεργετήσει He came to work και να θεραπεύσει όλους τους καταδυναστευμένους από τον διάβολο. to serve and to heal all those that are in bondage from the devil. Γιατί ο Θεός ήταν μαζί του. Because God was with him. Αλληλούια. Όπου Hallelujah. πήγαινε ο Ιησούς Χριστός, When Jesus Christ, wherever he φεύγανε τα went, δαιμόνια, the demons would flee. φεύγανε οι ασθένειες, Diseases would flee. νεκροί βγαίναν από τους τάφους. The dead were raised. Η δύναμη του Θεού ήταν φανερή επάνω του. The power of God was Hallelujah. evident upon him. Και εμείς πιστεύουμε στον ίδιο Χριστό. And we believe in the same Christ. Πέστε, ο Χριστός So let us say είναι ο Christ ίδιος. is the same. Χθες, σήμερα και στους αιώνες. Yesterday, today, and forever. Πιστεύουμε σε ένα ζωντανό Θεό We believe in a living God και σε ένα αναστημένο Ιησού Χριστό. and in a resurrected Jesus Τον Christ. ακολουθούμε, And we follow him, όχι ιστορικά, not historically, αλλά τον ακολουθούμε γιατί μένει στη ζωή μας. but we follow him because he remains in our Είναι lives. μέσα μας. He is with us. Ο Ιωάννης λέει στην επιστολή του, John in his epistle says, λέει, εσείς νικήσατε. he says, you are in victory. Γιατί νικήσατε? Why are you in victory? Γιατί είσαστε, λέει, μέσα στον Θεό. Because you are in God. Πάνω ότι γεννήθηκε εκ του Θεού, Whoever is born of God νικάει τον κόσμο. has victory over the Και αυτή είναι η world. νίκη που νίκησε τον κόσμο, And this is the victory that has defeated the world. η πίστη μας. Our faith. Κανένα όπλο κατασκευασμένο εναντίον μας, So no weapon formed against μέσα us. κανένα όπλο κατασκευασμένο εναντίον μας, And say it. No weapon formed against δεν us θα ευοδοθεί. shall not prosper. Τίποτα δεν μπορεί να μας βλάψει. Nothing shall harm us. Κανένα βέλος δεν μπορεί να μας χτυπήσει. No arrow can hit us. Κανένα θανατικό. Nothing that is deadly. Γιατί ο Κύριος είναι μαζί μας. For the Lord is with us. Αλληλούια. Ο Ψαλμός Αλληλούια. 27 λέει, ο Κύριος είναι μαζί μας. Psalm 27 says, the Lord is with us. Ο Κύριος είναι με εμάς. The Lord is with us. Και εμείς είμαστε μαζί Του. And we are with him. Έτσι όποιος νικάει, λέει ο Χριστός, So whoever has victory, Jesus says, θα φυλάτει μέχρι τέλους τα έργα του, he will guard his works until the end. θα ντυθεί με λευκά ρούχα, He will be dressed with white garments. θα έχει εξουσία επάνω στα έθνη. He will have authority over the nations. Δεν έχεις χαρά γι' αυτό? Don't you have joy for that? Εμείς ξέρουμε ότι τα έθνη μια μέρα θα φύγουν, We know that one day the nations will be gone. αλλά ο Κύριος θα είναι βασιλιάς σε όλη τη γη. But the Lord will be king over all the earth. Εάν θα διαβάσετε στο Ζαχαρία, If you read in Zechariah, είναι από τους τελευταίους προφήτες έτσι που έχουν γράψει εδώ, he is of the last prophets that have written. λέει τις τελευταίες μέρες, κεφάλαιο 14, Chapter 14 και he δάφιο says, 3, in verse 3, ο Κύριος, λέει, θα κατέβει κάτω στη γη says the Lord will go forth και θα πολεμήσει ενάντια στα έθνη εκείνα, and he will fight against those nations όπως όταν ο Κύριος είχε πολεμήσει κατά την ημέρα της μάχης. as he fights in the day of the battle. Τα πόδια του εκείνη την ημέρα, And in that day his feet, μιλάει για τα πόδια του Ιησού Χριστού. he is speaking about the feet of Jesus Τα Christ. πόδια του Ιησού Χριστού The feet of Jesus θα Christ πατήσουν, λέει, εκείνη την ημέρα στο βουνό των ελαιών. will stand on the Mount of Olives. Θα κατέβει κάτω από τους ουρανούς. He will come down from the heavens. Όπως τον είδαν οι μαθητές του να φεύγει, As his disciples saw him έτσι leaving, με τον ίδιο τρόπο θα τον δουν να ξανακατέβει. in the same way they will see him Και come τα πόδια down. του θα πατήσουν επάνω στο βουνό των ελαιών. And his feet will rest on the Mount of Olives. Και το βουνό θα κοπεί στη μέση. And the mountain will be cut in Θα half. σκιστεί στα δύο. It will be split Και in θα γίνει two. μια υπερβολικά μεγάλη κοιλάδα.
And there will be a great large Το valley. μισό του βουνού θα πάει προς βορρά και το μισό θα πάει προς νότο. Half the mountain shall move toward the north, and half of it toward the south. Και θα καταφύγετε στην κοιλάδα των βουνών μου. Then you shall flee through my mountain valley. Επειδή η κοιλάδα των βουνών φτάνει μέχρι Ασάλ. For the mountain valley shall reach to Azal. Και όπως φύγατε μπροστά από το σεισμό κατά τις μέρες του Οσία του βασιλιά, As you fled from the earthquake in the days of Uzziah, king of Judah, έτσι ο Κύριος ο Θεός μου θα έρθει και μαζί σου όλοι οι Άγιοι. thus the Lord my God will come and all the saints with you. Έχουμε αυτή την ελπίδα στη ζωή μας, Do we have this hope in our lives? ότι η τελευταία μάχη των εθνών That the last battle of the nations θα είναι χαμένη will be a lost και one, ο Θεός θα είναι νικητής. and God will be in victory. Μην απογοητεύεστε από αυτά τα νέα που ακούτε. So don't be discouraged of all this news. Πάντοτε υπήρχαν πόλεμοι There were always wars, και σήμερα βλέπουμε πολέμους συνέχεια, and today we see many wars, γιατί το κακό κυριαρχεί. because evil is in authority. Και αν σταματάει ένας πόλεμος αρχίζει κάποιος And άλλος. when one war ends, another one begins. Αλλά κάποια μέρα όλα αυτά θα τελειώσουν. But one day all this will go Και ο aside, Κύριος θα είναι βασιλεύς σε όλη τη γη. and the Lord will be king over all the earth, Γιατί είναι βασιλιάς βασιλιάδων because he is the King of και είναι kings Κύριος Κυρίων. and the Lord of lords. Μέχρι να έρθει So until he comes, πρέπει να ψάλουμε στον Κύριο. let us sing to the Lord. Αν δεν ψάλεις στον Κύριο, If you do not sing to the Lord, σημαίνει ότι δεν ξέρεις τον Κύριο. it means that you do not know the Lord. Αν δεν προσεύχεσαι στον Κύριο, If you do not pray to the Lord, δεν περιμένεις απαντήσεις από Αυτόν στη ζωή σου. it means that you don't expect answers from him in your life. Ακούστε με. Listen to me. Άλλο θρησκεία Religion is on the side. και άλλο παρουσία Θεού στη ζωή And it σου. is completely different to have the presence of God in your Hallelujah. life. Παρουσία Θεού στη ζωή σου The presence of God in your life. σημαίνει να Του μιλάς, And that means to talk όταν to him οδηγάς, when you drive, να βάζεις κασέτες, να βάζεις CD, to put cassettes or να CDs, ακούς ύμνους. to listen to hymns. Και άσε τα άλλα τα τραγούδια. And forget about all those other Αλλά τα songs. τραγούδια της αγάπης και του έρωτα These songs of romance and love, δεν φέρουν πίστη μέσα σου. they don't bring faith in you. Βάλε ένα CD για τον Κύριο στο αυτοκίνητό σου. Put a CD about the Lord, Χαλελούια! Να δεις πώς θα αισθανθείς. and you will see how you will feel. 1000 φορές καλύτερα από το τραγούδι του έρωτα. 1,000 times better Hallelujah. than a romantic Γιατί? song. Γιατί ο Κύριος εφραίνεται Because the Lord is rejoicing με αυτά που Του λες. with what you tell him. Ο Θεός θέλει να έχεις κοινωνία μαζί Του. God wants fellowship with you. Είσαστε εδώ. Are you Πέστε here? κοινωνία μαζί Του. Let us say fellowship with him. Κοινωνία με τον Θεό. Fellowship with God. Προσευχή στον Θεό Prayer to God. και ο Θεός θα κάνει θαυμάσια. And God shall do wonders. Θα διώξει όλους τους διαβόλους από τη ζωή He σου. will throw out all these demons in your life. Και από τα παιδιά σου θα φύγουν οι σατανάδες. And from your children, all these Satans. Θα φύγουν οι εχθροί, αυτό θέλω να πω. All these enemies will go. Θα έρθει η ελευθερία And freedom will come. και ευλογία. And blessings. Γιατί γι' αυτό μας κάλεσε. Because that's why he Να called us κληρονομήσουμε ευλογία. to inherit blessings. Κάποιος σας πει αμήν λοιπόν. Let us say amen. Έχουμε νίκη μαζί με τον Θεό. We have victory with God. Κανένας δεν μπορεί να τα βάλει με τον Θεό. No one can fight with God. Νικάμε και με το παραπάνω. We are greater than victors. Και με τη δοξολογία μας And with our singing, ο Θεός κάνει θαύματα. God will do miracles. Ποιο είναι το θαύμα που έκανε εδώ? What's the miracle that he did here? Ξέρετε τι έκανε ο Θεός εδώ? Do you know what God did here? Τους έκανε να φαγωθούν μεταξύ τους. He made the enemies fight amongst themselves. Τσακωθήκανε αυτοί μεταξύ τους. And they fought. Και δεν ξέρω πώς έγινε αυτό, And I don't know how this happened, αλλά ξέρω ότι ο Θεός το έκανε αυτό but I know that God did this να χτυπήσει ο ένας τον άλλον for one to fight the other. και να πέσουν όλοι κάτω νεκροί. And they all fell down dead. Μπορείτε να το διαβάσετε όλο αυτό. You can read it all. Και τότε And then οι Εβραίοι που παρακολουθούσαν από μακριά, the Jews that were watching from afar, τι είδαν? what did they see? Είδαν, λέει,
όλα νεκρά σώματα πεσμένα κατά γης. Δεν σώθηκε κανένας. They saw all dead bodies fallen on the earth. No one survived. Και ήρθαν και πήραν πολλά λάφυρα από τα νεκρά σώματά τους, And from their dead bodies, they took all these πλούτη spoils, με αυθονία like wealth and riches. και πολύτιμη αποσκευή, ώστε δεν μπορούσαν, λέει, να τα μεταφέρουν. And it was so much that they couldn't even carry it back. Φανταστείτε πόσα πολλά τους έδωσε ο Θεός. Όχι, προσέξτε, όχι έδιωξε τους εχθρούς, Imagine, he did not only throw out their enemies, αλλά πήρε από τους εχθρούς του but he took from the enemies όλα τα πλούτη all their wealth, και το έδωσε σε αυτούς. and he gave it to them. Δηλαδή έκανε δύο πράγματα. So he did two things here. Τους ελευθέρωσε, He freed them, τους τα πήρε he took their και τα έδωσε things, σε αυτούς. and he gave it to them. Δεν έκανε το ίδιο και με την Αίγυπτο. Didn't he do the same with Egypt? Όταν τους έβγαλε έξω, When he took them out of Egypt, οι Εβραίοι τους δώσανε χρυσαφικά, τους δώσανε ασημικά, τους δώσανε όλα τα πλούτη. the Egyptians gave them all the wealth, gold, and all riches, Γιατί τόσα χρόνια τους είχαν σκλάβους. because they had them Ο Θεός είναι slaves for so δίκαιος. many years, and God is just. Αλληλούια. Ο Θεός είναι δίκαιος. God is just. Ο Θεός θα σου αποδώσει όλα όσα έχεις χάσει. God will give you all that were lost. Και μετά στάθηκαν στην κοιλάδα της ευλογίας And then they stood in this valley of blessings. και εκεί ευλόγησαν και πάλι το όνομα του Κυρίου. And there they blessed again the name of the Lord. Πώς την ονόμασαν αυτή? How did they name it there? Κοιλάδα της ευλογίας. The valley of blessings. Αλληλούια. Εσύ που ζεις σήμερα? Where do you live? Είσαι στην κοιλάδα της Are ευλογίας you in this valley of blessings ή στην κοιλάδα της κατάρας? or in the valley of cursing? Εσύ ξέρεις που βρίσκεσαι. You know where you Αλλά are. ο Θεός θέλει να είσαι But God wants you to στην be κοιλάδα της in ευλογίας this valley of blessings και να παίρνεις την ευλογία Του. for you to receive His Και blessings. τότε άρχισαν πάλι με ψαλτήρια και κιθάρες και σάλπικες. And then they started again with guitars and Και πήγαν harps. στον οίκο του Κυρίου, And they went to the house of God, ευλογώντας τον Θεό, praising God, ψαλμοδώντας. singing. Έτσι τι κάνανε? So what did they do? Ψάλανε πριν They sung beforehand, από τη μάχη before the battle, και ψάλανε και μετά. and then they sung Που afterward. σημαίνει ότι όταν ο Θεός σε ευλογήσει, Which means when God blesses you, δεν θα τον ξεχάσεις. you will not forget Him. Αμήν. Amen. Είπαμε πάλι πρέπει να ψάλεις τον Θεό. We said again you have to sing. Γιατί ο Θεός σε ελευθέρωσε, Because God freed you σε ευλόγησε, and He blessed you. σου χάρισε όσα χρειάζεσαι εδώ για να And έχεις. He granted you all that you need here to have. Αμήν. Πάντοτε να προσεύχεσαι έτσι. So always sing like Σε this. ευχαριστώ για την οικογένειά μου. I thank you for my family. Σε ευχαριστώ για το κράτος που είμαι. I thank you for the country where Σε I am. ευχαριστώ γιατί εδώ που είμαι απολαμβάνω την ευλογία του Θεού. I thank you that here where I am, I receive the blessings of God. Αμήν. Οι δυνατότητες μας, αδερφοί μου, Our abilities, my brethren, δεν είναι τόσο μεγάλες. they're not so great. Δεν έχουμε προσδοκίες από τους ανθρώπους. Expectations. We don't have expectations from people, Αλλά περιμένουμε από τον Θεό. but we are waiting from Η God. προσδοκία μας έρχεται από τον Θεό. Our expectation comes from Πες το God. όλοι μαζί με μένα. Let us say Από πού together, θα έρθει η βοήθειά μου? where will my help come from? Η βοήθειά μου έρχεται από τον Κύριο My help will come from που the Lord, έφτιαξε τον ουρανό και τη γη. who created heaven and earth. Και ένα εζήτησα από τον Θεό. And I asked one thing from God, Και τούτο θα εξητώ. and this I shall seek, Το να είμαι πάντοτε στον οίκο του to Κυρίου. always be in the house of God, Να ευλογώ τον Θεό to bless God όλες τις ημέρες της ζωής σου. all the days of my life. Άκουσε με. Listen to me. Δεν χρειάζεσαι ανθρώπους στη ζωή σου You don't need people in your life που δεν έχουν τον Θεό. that don't have God. Δεν χρειάζεσαι ανθρώπους στη ζωή σου You don't need people in your life που είναι σε κατάρα. that are living in the curse. Αν κάνεις κάποιον παρέα που είναι καταραμένος, If you have fellowship with someone who is cursed, θα σου κολλήσει η κατάρα. he will give you that curse. Αλλά αν κάνεις κάποιον παρέα που είναι ευλογημένος, But if for friendship you have someone that's θα σου blessed, κολλήσει η ευλογία. he will bring blessing upon you. Έτσι, πάντοτε φυλαγόμαστε από τη γρήπη. We always
guard ourselves from influenza. Και δεν θέλουμε να πάμε κοντά σε κάποιον που βύχει And we don't want to approach someone that's coughing up για να μην κολλήσουμε. so that we don't catch it also. Αλληλούια, εμείς έχουμε την ευλογία του Θεού. But we have the blessing of God. Αμήν. Δεν φοβόμαστε, We are not in fear. αλλά δεν θέλουμε να κάνουμε και παρέα But we also do not want to have fellowship με ανθρώπους που δεν αγαπάνε τον Θεό. with people that do not love God. Εμείς αγαπάμε τον Θεό. We love God. Είμαστε ο λαός του Θεού. We are the people of Και God. αυτή εδώ η εκκλησία And this church here, δεν είναι μια εκκλησία τύπου λατρείας. it's not a church of liturgy. Είναι μια εκκλησία που δοξάζει τον Θεό πνευματικά. It's a church that glorifies God spiritually Αμήν. Με ύμνους. with hymns. Τι ψάλαμε προηγουμένως? What did we sing previously? Τι ψάλαμε προηγουμένως? What did we sing previously? Ότι ο Κύριος με τις φωνές της χαράς και τους ύμνους που κάνουμε, The Lord with the shouts of joy and the songs that we bring forth, αυτές οι φωνές της χαράς these voices of joy, κατοικούν στα σπίτια των δικαίων. they reside in the houses of the just. Αλληλούια. Πέστε αλληλούια. Let's say hallelujah. Έτσι, στα σπίτια μας So in our homes, πρέπει να έχουμε φωνές χαράς we need to have shouts of και joy ύμνους για τον Θεό. and songs for God. Αν έχεις πρόβλημα στο σπίτι σου, If there is a problem in your home, αν υπάρχει γκρίνια στο σπίτι σου, if there is complaining in your home, αυτό σημαίνει ότι υπάρχει κατάρα. that means there's a curse there. Βάλε ύμνους να παίζουν Place hymns to be played για να φύγει το κακό. for evil to depart. Γιατί το κακό δεν μπορεί να μείνει, δεν αντέχει ο διάβολος να ακούει ύμνους. Because the devil cannot stand to hear hymns. Δεν μπορεί. He cannot. Δεν το ανέχεται αυτό. He cannot stand it. Αλληλούια. Χρειαζόμαστε λοιπόν να ψάλουμε στον Θεό. So we need to sing to Ας God. ψάλουμε λοιπόν σήμερα στον Κύριο So let us sing today to the Lord. και ας πούμε ότι είμαστε οι ανθρώποι του Θεού. And let us say that we are the people of God. Αλληλούια. Δεν θα νικηθούμε ποτέ. We will not be defeated Πέστε, δεν θα ever. πέσουμε ποτέ. We will not fall Γιατί ο Χριστός είναι μαζί μας. because Christ is with us. Όλα θα πέσουν, Everything shall fall, αλλά Αυτός θα είναι Κύριος για πάντα. but He shall be the Lord Γιατί είναι forever. Κύριος Κυρίων He is the Lord of lords και Βασιλιάς Βασιλιάδων. and the King of kings. Και όσοι είναι μαζί Του And whoever is with Him, είναι καλεσμένοι, they are called. είναι εκλεκτοί, They are the elect. είναι πιστοί. They are faithful. Όλοι οι χριστιανοί λέγονται. And they're called Christians. Αλλά άμα τους ρωτήσεις, είναι εκλεκτοί, δεν ξέρουν να σου πούνε. But if you ask them all, are they elect? They won't know how to answer. Είναι πιστοί, Are they faithful? δεν ξέρουν. They don't know. Αλλά αυτοί που το γνωρίζουν, But they that know this, ξέρουν να ψάλουν στον Κύριο. they know to sing to the Lord. Ότι ο Θεός είναι αγαθός That God is και gracious το ελεός Του μένει στον αιώνα. and His mercy remains. Πέστε, ο Θεός μένει στον αιώνα. Say it. God remains forever. Ας σταθούμε όρθιοι Let us all stand. και ας προσευχηθούμε και ας ψάλουμε στον Κύριο And let us pray and sing to the Lord. με την δύναμή Του είμαστε νικητές. The hymn, by His power we are in victory. Η μάχη ανήκει σε Αυτόν. And the